Βρισκόμαστε στο Σαντιρβάν Τζαμί, στη δεύτερη έκθεση που διοργανώνει το Μουσείο Μπενάκη σε αυτόν τον εξαιρετικό χώρο στη Δράμα. Ο τίτλος της έκθεσης είναι «Μασίμια και μαλάματα έκτακτα σκαλισμένα. Το νεοελληνικό κόσμημα στο Μουσείο Μπενάκη», και είναι αυτό που λέει ο τίτλος, μια μικρή συνοπτική παρουσίαση του νεοελληνικού κοσμήματος, του κοσμήματος του 17ου μέχρι τον 19ο αιώνα μέσα από τις συλλογές του Μουσείου Μπενάκη. Η έκθεση μέσα από περίπου 100 εκθέματα φιλοδοξεί να παρουσιάσει ή έστω να υπενηχθεί κάποιες από τις πολλές ιστορίες για τις οποίες μου μπορεί να μιλήσει αυτό το πολύτιμο αντικείμενο. Την ιστορία της κατασκευής του μέσα από τα συνάφια των μαστόρων, των τεχνητών, των αργυροχώων, αλλά και μέσα από τις διάφορες τεχνικές που εφαρμόζουν για την κατασκευή των κοσμημάτων αυτοί οι άνθρωποι, την σειρματερή τεχνική, την τεχνική την εμπίεστη φουσκωτή, την χυτή τεχνική, τη διακόσμηση με μάλτο ή σαβάτη, τη διάτρητη τεχνική. Την ιστορία των αποδεκτών αυτών των αντικειμένων, που είναι οι γυναίκες που τα φορούν, οι γυναίκες που στολίζουν τις φορεσιές τους με αυτά και το ρόλο που αυτά τα κοσμήματα παίζουν στην ζωή των γυναικών αυτών. Μην ξεχνάμε ότι τα κοσμήματα, όπως και οτιδήποτε έχει να κάνει με το στολισμό της γυναίκας ή του σπιτιού, συνδέονται άμεσα με την στιγμή του γάμου, με την τελετουργία του γάμου. Το βλέπουμε καταρχάς από τις αναφορές στα πρικοσύμφωνα. Το βλέπουμε και από όλη την πληροφορία που έχουμε για τον τρόπο που ζούσαν οι κοινότητες αυτές του 19ου αιώνα, το πώς αυτά τα κοσμήματα στην ουσία χαρίζονταν, προσφέρονταν στη γυναίκα είτε από την οικογένειά της είτε από την οικογένεια του γαμπρού για να πρωτοφορεθούν με την ηφική φορεσιά. Έχει γίνει μια προσπάθεια στην έκθεση να παρουσιαστεί όχι μόνο το ίδιο το αντικείμενο με όλη αυτή την ιστορία που φέρει, αλλά να μπορέσει να συνδεθεί το κόσμημα με τη φορεσιά. Καταρχάς, μέσα από μια πολύ ωραία ιδέα της αρχιτέκτονος της έκθεσης, της Ναταλίας της Μπούρα, να ενσωματωθούν στην έκθεση φιγούρες από χαρακτικά, ανθρώπινες φιγούρες με χαρακτικά, πάνω στις οποίες έχουν προσθεθεί τα κοσμήματα, για να δούμε ακριβώς αυτό το πράγμα, το πώς το κόσμημα εντάσσεται σε μια φορεσιά. Τον ίδιο ρόλο παίζει και η ευγενική παραχώρηση του Λυκείου των Ελληνίδων Δράμας, μιας φορεσιάς, μιας γιορτινής φορεσιάς από το χωριό του Βόλακα, όπου βλέπουμε έτσι σε πραγματική διάσταση το πώς το κόσμημα, μια πόρπη, τα κοσμήματα του κεφαλόδεσμου, μια αγκράφα που κλείνει το πουκάμισο, ενσωματώνονται και στολίζουν τη φορεσιά. Μια άλλη ιστορία την οποία υπενήσεται η έκθεση και έχει να κάνει με τη χρήση των κοσμημάτων είναι ο προστατευτικός τους ρόλος. Κοσμήματα που στολίζουν την κοιλιά, όπως η υπερμεγέθυνση πόρπης, έχουν σκοπό να προστατεύσουν αυτό το κομμάτι του σώματος της γυναίκας, το οποίο θα φέρει στον κόσμο τα παιδιά, που είναι και προφανώς σε μια τέτοια παραδοσιακή κοινωνία η σημαντικότερη ίσως λειτουργία της γυναίκας. Άλλα κοσμήματα που στερεώνονται στην πλάτη, έχουν στόχο να διώξουν το κακομάτι. Έτσι, μια προκατάληψη, μια δυσιδαιμονία πολύ ισχυρή στις κοινότητες αυτές. Και φυσικά διάφορες παραστάσεις, όπως είναι οι θρησκευτικές παραστάσεις, τα φυλαχτά και άλλου τύπου κοσμήματα, τα λουλούδια, τα πουλιά, θέλουν να φέρουν το καλό, να προστατεύσουν γενικά τη γυναίκα, τη νέα ζωή του ζευγαριού, μέσα από αυτά τα σύμβολα. Μια τελευταία ιστορία που θα τη δούμε και στην έκθεση, καθώς θα μιλήσουμε τώρα αναλυτικά για την κάθε ενότητα, είναι και η ιστορία των υλικών.
Σε άλλες περιπτώσεις έχουμε χρυσό, έχουμε μαργαριτάρια και σπανιότερα πολύτιμους λίθους. Και σε άλλες περιοχές έχουμε ασήμι ή κράματα μετάλλων αρκετά φτωχά σε ασήμι, επιχρήσωση, ημιπολίτιμους λίθους και για στολισμό χρωματιστά γυαλάκια. Όλα αυτά δηλώνουν προφανώς και την ιστορία και την οικονομική κατάσταση των διαφόρων περιοχών και αντανακλούν οικονομικούς και ιστορικούς παράγοντες. Τον επισκέπτη υποδέχεται στο χώρο ένας χάρτης της Ελλάδας. Και αυτό ίσως μπορεί αμέσως να επενηχθεί ότι η αφήγηση της έκθεσης είναι πρωτίστως γεωγραφική. Δηλαδή, ο επισκέπτης περιηγείται την ελληνική επικράτεια με οδηγό το κόσμημα. Η πρώτη ενότητα, η πρώτη προθήκη και η πρώτη ενότητα της έκθεσης είναι αφιερωμένη στον νησιωτικό χώρο. Αμέσως βλέπουμε μια έτσι ιδιαίτερη προτίμηση στα πολύτιμα υλικά, στο χρυσό, στα μαργαριτάρια, μια ιδιαίτερη έμφαση στην πολύ λεπτή εργασία, με λεπτοδουλεμένα κοσμήματα με τη σειρματερή τεχνική κυρίως. Στο νησιωτικό χώρο, λόγω ιστορικών παραγόντων, κυρίως της παρατεταμένης συνετοκρατίας στα Ιόνια, αλλά και στο εναιγειακό χώρο, της επαφής των εμπόρων νησιωτών με τη Δύση, υπάρχει μια αρκετά μεγάλη παράδοση, μια μεγάλη επίδραση της αναγεννησιακής τέχνης και γενικότερα της ευρωπαϊκής τέχνης. Και αυτό αντανακλάται σε όσα είπαμε προηγουμένως, κυρίως στην λεπτή εργασία και βέβαια πολλές φορές στα πολύτιμα υλικά στα οποία είχαν πρόσβαση με το εμπόριο οι νησιώτες. Από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα που μπορεί κανείς να δει στην έκθεση αυτής της δυτικής επίδρασης και ίσως και το σημαντικότερο έκθεμα της έκθεσης είναι τα ζευγάρια σε σχήμα καραβέλας από την Πάτμο. Είναι δουλεμένα με φύλλα χρυσού, στολισμένα με σμάλτο σε διάφορα χρώματα και αυτή η εικόνα του καραβιού, της καραβέλας, παραπέμπει προφανώς σε ένα κοινό παρελθόν στον ευρωπαϊκό και στο μεσογειακό χώρο που έχει να κάνει με τις μεγάλες ανακαλύψεις και τα ποντοπόρα ταξίδια. Προχωρώντας, φτάνοντας σε ένα άλλο νησί των Δωδεκανήσων, θα σταματήσουμε στην Αστυπάλαια και σε ένα αρκετά εντυπωσιακό κόσμημα με μια ιδιαίτερη ονομασία. Είναι η Τσούλα από την Αστυπάλαια, ένα κόσμημα ράχης, ένα κόσμημα που ράβεται στην πλάτη του νηφικού φουστανιού και το οποίο αποσκοπεί στο να διώξει το κακό μάτι από μια περιοχή, την πλάτη, την οποία η γυναίκα δεν μπορεί να ελέγξει με τη δική της όραση, με τα δικά της μάτια. Τελευταίος μας σταθμός σε αυτήν την νησιωτική περιήγηση είναι τα Επτάνησα, με τα λεπτεπίλεπτα κοσμήματα με χρυσό και μαργαριτάρια, κοσμήματα τα οποία είναι αρκετά κοντά στη δική μας αισθητική, σκουλαρίκια τα οποία θα μπορούσαμε να φορέσουμε και τώρα, οι καρφίτσες. Εδώ θα σταθούμε σε ένα κόσμο, ίσως το μοναδικό που δεν θα μπορούσαμε να φορέσουμε τώρα, είναι η τρέμολα. Είναι μια καρφίτσα κεφαλόδεσμου, η οποία στερεώνεται στο φεσάκι της νηφικής φορεσιάς της Λευκάδας. Λέγεται τρέμολα, γιατί με την κίνηση της γυναίκας τρέμει, κινείται. Είναι στην ουσία σαν ένα χρυσό κλαράκι με λουλουδάκια από μαργαριτάρια. Τα λουλουδάκια έχουν αυτόν τον ευγονικό χαρακτήρα, προσφέρουν δηλαδή την καλή ευχή για πολλά παιδιά και μια καλή ζωή στην νύφη και αποτελεί και αυτό ένα προστατευτικό σύμβολο σε μια κοινωνία που αλλιώς θα μας φαινόταν αρκετά κοντά στη δική μας.
Με την επόμενη ενότητα περνάμε στην ηπειρωτική Ελλάδα και ο πρώτος μας σταθμός είναι η Ρούμελη, η στερεά Ελλάδα. Εδώ ξεχνάμε το χρυσό και τα μαργαριτάρια, ότι η λάμπη δεν είναι χρυσός, είναι επιχρήσωση. Έχουμε αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ασίμι ή κράματα χαλκού και αργύρου, συχνά επιχρυσωμένα για να λάμπουν. Στολίζονται με χρωματιστά γυαλάκια, συχνά, ή κάποιες φορές μπορούμε να δούμε και κάποια πορσελάνινα πορτρέτα, μικρογραφικά πορτρέτα ωραίων γυναικών, τα οποία τα αγοράζανε και τα προσθέτανε στα κοσμήματά τους, ή τα προσθέτανε αργυροχώοι προφανώς. Το πιο σημαντικό που μπορούμε ίσως έτσι να εστιάσουμε σε αυτή την ενότητα κοσμημάτων από τη στερεά Ελλάδα, είναι μια ενότητα κοσμημάτων, ένα σύνολο κοσμημάτων από τα χωριά των Μεσογείων, δηλαδή τα αρβανιτοχώρια γύρω από την Αθήνα, όπου εκεί το πολύ ενδιαφέρον που έχει να κάνει και με το στολισμό του σώματος είναι ότι αυτό το σύνολο περιλαμβάνει κοσμήματα για σχεδόν όλο το πάνω μέρος του κορμού. Ξεκινώντας από πάνω με καρφίτσες που στερεώνουν την μπόγια, το μαντίλι στο κεφάλι, κάποιο κόσμημα σαν διάδημα που στολίζει το μέτωπο, περιδέρεο που στολίζει εδώ το κάτω μέρος του λαιμού, το κορδόνι, ένα αλυσιδωτό κόσμημα που καλύπτει την κοιλιά, όλο το στήθος μέχρι κάτω την κοιλιά, και ένα ζευγάρι βραχιόλια, πάντα δύο, που καλύπτουν σε μεγάλο μέρος όλο τον καρπό. Άρα, κατευθείαν αντιλαμβανόμαστε για τον τρόπο που οι γυναίκες στην εποχή εκείνη αντιλαμβάνονταν το στολισμό του σώματος. Όχι μόνο κάτι στα αυτιά ή κάτι εδώ στον λαιμό ή στο στήθος, αλλά μια ολόκληρη πανοπλία, θα λέγαμε σχεδόν, από κοσμήματα. Ο επόμενος σταθμός θα μας βγάλει λίγο από τον ελλαδικό χώρο και θα μας πάει στις ελληνικές κοινότητες της Μικράς Ασίας. Γιατί όταν μιλάμε για τον 17ο, 18ο και 19ο αιώνα, δεν μιλάμε για το ελληνικό κράτος, μιλάμε για μια Ελλάδα όπου υπάρχουν Έλληνες εκείνη την εποχή. Και εδώ έχουμε κοσμήματα που καλύπτουν το μέτωπο, το λαιμό, το στήθος και πολύ ενδιαφέρουσες και πλούσια στολισμένες πόρπες. Το κοινό τους χαρακτηριστικό εδώ είναι η χρήση κοραλιών, εγχάρακτων κοραλιών που μπαίνουν σε όλα αυτά τα κοσμήματα. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς αυτά τα κοράλια ή αυτά τα κοσμήματα ακόμα φτάνανε στη Μικρά Ασία. Οι παλιότεροι μελετητές αναφέρουν ότι αυτά είναι κοσμήματα τα οποία έχουν έτσι την ρίζα τους στη σαφράμπολη του πόντου. Οι γραπτές πηγές δεν επιβεβαιώνουν την ύπαρξη αργυροχών που δουλεύαν το κοράλι στη σαφράμπολη. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτά τα κοσμήματα με τα κοράλια ήταν ιδιαίτερα δημοφιλή στη Μικρά Ασία και το μαρτυρούν τα κοιμήλια των Μικρασιατών, δηλαδή όλα αυτά τα κοσμήματα, κυρίως αφιερωμένα σε εκκλησίες, τα οποία φέρνουν μαζί τους με την ανταλλαγή των πληθυσμών οι Μικρασιάτες, και βλέπουμε πόσο πραγματικά όλα αυτά είναι στολισμένα με κοράλια. Μπορεί η κατασκευή τους να μην τοποθετείται με ασφάλεια στις κοινότητες της Μικράς Ασίας, η χρήση τους όμως σίγουρα. Εδώ θα σταθούμε σε δύο ζευγάρια από στέφανα γάμου, τα οποία δεν είναι ακριβώς κοσμήματα, είναι τελετουργικά αντικείμενα, τα οποία όμως κατά κάποιο τρόπο στολίζουν και το κεφάλι του ζεύγους την ώρα του γάμου και σίγουρα είναι αντικείμενα των ίδιων αργυροχών που κάνουν και τα κοσμήματα. Αυτά τα κοσμήματα απηχούν μια παλιότερη βυζαντινή παράδοση που θέλει το ζεύγος να παντρεύεται με ασημένια στέφανα τα οποία βρίσκονται στην εκκλησία. Ένα μάλιστα από τα ζευγάρια τα οποία εκτίθεται στην έκθεση φέρει στην καραμανλίδικη γραφή το όνομα του ζευγαριού που αφιέρωσε αυτά τα ζευγάρια στην εκκλησία, το όνομα του αργυροχώου και την χρονολογική κατασκευή στο 1855. Ένα εύπορο ζευγάρι μπορεί να κάνει αυτή τη δωρεά, αυτή την αφιέρωση στην εκκλησία. Από εκεί και πέρα το ζευγάρι, τα στέφανα, θα μείνει εκεί, να το χρησιμοποιήσουν και τα λιγότερα εύπορα ζευγάρια που δεν μπορούν να παραγγείλουν σε κάποιον αργυροχώο ένα ζευγάρι τέτοιο για το γάμο τους.
και έναντι μιας μικρής δωρεάς, μια μικρής εισφοράς για το εκκλησιαστικό ταμείο, θα τα χρησιμοποιήσουν στο γάμο. Τα στέφανα αυτά παραμείνανε ως εκκλησιαστική περιουσία στις κοινότητες της Μικράς Ασίας και ήρθανε πια στην Ελλάδα με την μεταφορά των εκκλησιαστικών κοιμηλίων, με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Η επόμενη ενότητα μας ξαναφέρνει στην ηπειρωτική Ελλάδα και μας φέρνει στην περιοχή στην οποία βρισκόμαστε τώρα, στην Μακεδονία και στη Θράκη, με μια ποικιλία κοσμημάτων, ζωνών και πορπών. Εντάξει, γενική δεν ακούγεται πάρα πολύ καλά, αλλά καταλαβαίνετε τι λέω, που στολίζουν τη μέση και την κοιλιά της γυναίκας, περιδέρα, βαρύτιμα σκουλαρίκια. Θα κάνω μια μικρή αναφορά στα σκουλαρίκια, γιατί σίγουρα εντυπωσιάζουν τον επισκέπτη τόσο από τον όγκο τους ή το βάρος τους, και η εύλογη ερώτηση είναι «Μα καλά τα φορούσαν στα αυτιά?» Η απορία αυτή εντείνεται και από το γάτζο των σκουλαρικιών, ο οποίος είναι πολύ χοντρός και μεγάλος, πραγματικά δεν θα μπορούσε να στερεωθεί στο αυτί. Δεν στερεώνονται τα σκουλαρίκια αυτά στα αυτιά, αλλά στο μαντίλι της γυναίκας. Μην ξεχνάμε ότι την εποχή εκείνη αποκλείεται μια γυναίκα να έβγαινε ακάλυπτη εκτός σπιτιού. Οι κεφαλόδεσμοι πολλές φορές ήταν ιδιαίτερα πολύπλοκοι και σύνθετοι, με συνδυασμό διαφόρων κεφαλοκαλυμμάτων, μικρών φεσιών και 1, 2, 3 μαντιλιών. Μέσα σε όλα αυτά, τα κοσμήματα του κεφαλόδεσμου και τα σκουλαρίκια ανάμεσά τους συμπληρώνουν την πλούσια εικόνα. Από τα πιο εμβληματικά κοσμήματα της ενότητας αυτής είναι και η κορώνα ή μπακυροζούναρο του Σουφλίου ή γενικότερα της Θράκης, μια σπονδυλωτή ζώνη με μια εντυπωσιακή πόρπη. Μπακυροζούναρο γιατί έτσι μαρτυρά η λέξη το υλικό από το οποίο είναι κατασκευασμένη, δεν είναι κάτι πολύτιμο, είναι μπακύρι, δηλαδή μείγμα χαλκού, και κορώνα από το σχήμα του πάνω τμήματος της πόρπης. Μια σπονδυλωτή ζώνη με μια ωραία στολισμένη πόρπη με σμάλτο, πράσινο και μπλε κυρίως, και χρωματιστά γυαλάκια. Είναι ενδιαφέρουσα η ιστορία, ή μάλλον η χρήση της, η λειτουργία της μέσα στην ζωή του τόπου. Το μπακυροζούναρο ήταν ο αραβώνας, δηλαδή το δώρο που έκανε ο γαμπρός αντί για δαχτυλίδι για την επισημοποίηση της υπόσχεσης γάμου. Δεν είναι ένα δαχτυλίδι, είναι μια ολόκληρη ζώνη. Μάλιστα, σε μια τέτοια πόρπη που υπάρχει στην μόνιμη έκθεση του Μουσείου Μπερνάκη, είναι όχι χαραγμένο, αλλά νομίζω με σύρμα σημειωμένο το όνομα του γαμπρού, που είναι Κωνσταντίνος στη συγκεκριμένη περίπτωση, και η χρονολογία. Προχωράμε στην επόμενη ενότητα, στην επόμενη γεωγραφική ενότητα, είναι η Θεσσαλία. Εδώ το μεγαλύτερο τμήμα της ενότητας είναι αφιερωμένο στα κοσμήματα των Καραγκούνιδων. Των Καραγκούνιδων αυτής της ομάδας αγροτών, κολύγων αρχικά και αργότερα μικροκαλλιεργητών του Θεσσαλικού κάβου. Μια ομάδα ίσως όχι εύπορη λόγω της απασχόλησης για την οποία σας μίλησα, αλλά παρόλα αυτά, όπως σε όλες αυτές τις παρατηρητικές κοινότητες, μιας ομάδας που επένδυε πάρα πολύ στην υφική φορεσιά και στα κοσμήματα που τη στολίζουν. Κοσμήματα που στολίζουν τον κεφαλόδεσμο, το στήθος, την ποδιά, τη μέση, ανάμεσά τους, και μια σειρά
από νομίσματα. Μην ξεχνάμε, το νόμισμα είναι ένα πολύ δομικό στοιχείο στα κοσμήματα της ηπειρωτικής Ελλάδας. Τα κοσμήματα αυτά που τα συναντάμε στη Θεσσαλία, στους Καρακούνιδες, αλλά και σε άλλες περιοχές, χρησιμοποιούν ως νόμισμα κυρίως τα ντουμπλόνια, δηλαδή τα αυστριακά νομίσματα του 19ου αιώνα, και αναγνωρίζουμε και τον Φραγκίσκο Ιωσήφ με τις μουστάκες του στη μία όψη από αυτά. Προφανώς αυτό μιλάει επίσης για την κυκλοφορία των νομισμάτων, την οικονομία των περιοχών αυτών, και μας ανοίγει ίσως έναν ορίζοντα στο να μην θεωρούμε ότι μιλάμε για εντελώς απομονωμένες κοινότητες χωρίς επικοινωνία με τον έξω κόσμο. Η τελευταία μας ενότητα αφορά την Ήπειρο, που είναι και μια πολύ σημαντική περιοχή όσον αφορά την αργυροχοΐα. Είναι πολύ γνωστή η αργυροχόη κυρίως των Ιωαννίνων, αλλά φυσικά και της υπόλοιπης Υπήρου, κυρίως τα χωριά στα Τζουμέρκα, όπως είναι οι Καλαρίτες. Μεγάλη ποικιλία τεχνικών στα κοσμήματα που μπορεί κανείς να δει σε αυτή την ενότητα: διάτρητα, σειρματερά, χιτά, στολισμένα με σαβάτι, με σμάλτο, ημιπολίτιμη λίθη, όπως αχάτες και τουρκουάζ, όχι μόνο χρωματιστά γυαλάκια, και φυσικά μεγάλη ποικιλία επίσης κοσμημάτων, ζώνες, πόρπες, σκουλαρίκια, περιδέρεα. Θα σταθώ στην κορώνα. Άλλη κορώνα αυτή από την κορώνα που είδαμε στη Θράκη. Εδώ κορώνα, λόγω του ότι φοριέται στο κεφάλι, είναι ένα επιμετώπιο κόσμημα. Θα το δούμε, προέρχεται από το Πογόνι της Υπήρου, μια περιοχή του νομίου Ιωαννίνων, μια ακριτική περιοχή και μια περιοχή δύσκολη, όχι ιδιαίτερα πλούσια. Εδώ, όσον αφορά αυτό το νηφικό επιμετώπιο κόσμημα, αλλά και όλα τα κοσμήματα που φοράει η νύφη την ημέρα του γάμου, το νηφικό στόλο δηλαδή, στόλος από το στολίζο, έχουμε να κάνουμε με ένα έθιμο που μας θυμίζει λιγάκι την ιστορία με τα νηφικά στέφανα που συναντήσαμε στη Μικρά Ασία. Δηλαδή, πολλές νύφες στο Πογόνι δεν είχαν τη δυνατότητα να φτιάξουν η οικογένειά τους ή η οικογένεια του γαμπρού να έχουν το πλήρες σύνολο των νηφικών κοσμημάτων που θα θέλανε να φοράνε, που ήταν η παράδοση να φοριέται την ημέρα της στέψης, την ημέρα του γάμου. Υπήρχαν κάποια από αυτά στην εκκλησία, αφιερώματα από παλιότερες νύφες, ή υπήρχαν στα σπίτια κάποιων πιο πλούσιων νυφών. Οπότε η πιο φτωχή νύφη θα έδινε ένα αντίτιμο στην πλούσια νύφη εν είδη ενοικίου για να τα φορέσει και μόνο την ημέρα της στέψης, ή αντίστοιχα με μια εισφορά στην εκκλησία. Γι' αυτό και πολλές φορές έχουμε πολλές φωτογραφίες γυναικών από το Πογόνι που φοράνε την νηφική τους φορεσιά τη δεύτερη, την τρίτη μέρα ή όσο είναι ακόμα νέες. Κάτι που συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα, χωρίς όμως το σύνολο των κοσμημάτων, διότι πια δεν τα έχουν να τα ξαναφορέσουν. Θα τα φορέσουν μόνο στην ημέρα του γάμου. Και όλη αυτή την ιστορία μας τη θυμίζει η κορώνα που μπορούμε να δούμε σε αυτή την ενότητα. Η τελευταία ενότητα ξεφεύγει από αυτή την γεωγραφική αφήγηση και είναι μια ιδιαίτερη ενότητα, είναι μια ενότητα αφιερωμένη στον ανδρικό στολισμό. Κοσμήματα και οι άντρες, ναι, λίγα κοσμήματα, κυρίως δαχτυλίδια που δεν έχουμε στην έκθεση και τσαπράζια.
Τσαπράζια είναι τα αλυσιδωτά κοσμήματα σε σχήμα σταυρού που φορούν χιαστή στο στήθος και άνδρες και γυναίκες. Τα βλέπουμε στις κοινωνίες των Σαρακατσάνων. Οι Σαρακατσάνες φοράνε πολύ τσαπράζια, αλλά τα φοράνε και οι άντρες. Τα φοράνε καταρχάς οι ληστές. Και έτσι μας πάει αυτή η ιστορία στο φαινόμενο της ληστείας, όπου οι ληστές θα φορέσουν όλα τα προϊόντα της εργασίας τους και θα στολιστούν, αλλά τα φοράνε και κάποιες έτσι, κατηγορίες ανδρών, όπως είναι οι ματεδονομάχοι. Υπάρχουν φωτογραφίες των ματεδονομάχων με τους ντουλαμάδες, αυτά τα συγκεκριμένα σκούρα ενδύματα, τα ματεδονικά που φοράνε με τα τσαπράζια τους. Τα φοράνε οι σερδάριδες, που είναι οι φουστανελοφόροι φρουροί του Αγίου Όρος, και ίσως και κάποιοι άλλοι άντρες σε κάποιες γιορτινές περιστάσεις. Δεν έχει όμως μόνο τσαπράζια, δύο τσαπράζια έχει όλα και όλα αυτή η ενότητα. Έχει και ένα πλήθος χρηστικών πια αντικειμένων που έχουν να κάνουν με τον κόσμο των ανδρών. Είτε είναι φυλαχτά, δηλαδή αυτές οι θήκες, οι μεταλλικές με τις θρησκευτικές παραστάσεις, όπου μέσα θα μπει η ουσία φυλακτική, που μπορεί να είναι ένα κομμάτι τίμιο ξύλο, φερμένο από τους Αγίους Τόπους, ένα κομμάτι σκόρδο ή οτιδήποτε θεωρείται ότι προστατεύει, στολισμένα με, όπως είπαμε, με θρησκευτικές παραστάσεις, με πιο δημοφιλή την παράσταση του Αγιώργη του Δρακοντοκτώνου. Θα είναι παγούρια για το ρακί ή το νερό, ή τάσια για το ρακί ή το νερό. Θα είναι ταμπακοθήκες, όπου μπαίνει το ταμπάκο που μασάνε. Και θα είναι φυσικά και τμήματα της πολεμικής εξάρτησης. Θα μπορούσε να είναι όπλα, δεν έχουμε φέρει όπλα, είναι λίγο μεγάλα για την δυνατότητα εδώ των προθηκών. Έχουμε φέρει όμως παλάσκες, που είναι οι θήκες για τον παρούτη, και ένα μεδουλάρι, μια μικρή θήκη για το λίπος που χρησιμοποιείται για να λιπαίνονται τα όπλα. Οπότε όλη αυτή η διακόσμηση όλων αυτών των εξαρτημάτων των ανδρών γίνεται προφανώς από τους ίδιους τεχνίτες, τους ίδιους αργυροχώους που στολίζουν και κατασκευάζουν και τα γυναικεία κοσμήματα. Και ο πλούτος των υλικών και της δουλειάς που στολίζουν αυτά τα αντικείμενα που αποτελούν έτσι τον ανδρικό κόσμο, προσθέτουν και στο κύρος του άνδρα που τα χρησιμοποιεί. Ένα τελευταίο στοιχείο που προσφέρει αυτή η έκθεση στον επισκέπτη με επιπλέον πληροφορίες είναι τα δύο βίντεο που προβάλλονται, οφείλονται στον Χαράλαμπο Αλεξιάδη. Το ένα αξιοποιεί φωτογραφίες του τέλους του 19ου ή των αρχών του 20ου αιώνα από τα φωτογραφικά αρχεία του Μουσείου Μπενάκη. Στις φωτογραφίες αυτές, ο Χαράλαμπος Αλεξιάδης έχει ενσωματώσει κοσμήματα από την έκθεση και όχι μόνο, έτσι ώστε να φανεί με ένα ακόμα στοιχείο αυτή η σύνδεση της φορεσιάς με τα κοσμήματα. Στο άλλο βίντεο υπάρχει μια έτσι ποικιλία κοσμημάτων, ταξινομημένων ανατεχνική. Με μια μικρή έτσι περιγραφή, ένα μικρό ορισμό της κάθε τεχνικής, ώστε αυτή η πληροφορία που εμφανίζεται και στις λεζάντες να είναι πιο σαφής μέσα από αυτήν την σύνδεση εικόνας και περιγραφής της κάθε τεχνικής.